Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η ξαφνική αναβολή της πρεμιέρας του χειμερινού ΠΕΤΑ, λόγω της κακοκαιρίας μπέρων, δεν έπληξε μόνο το πρόγραμμα των αγώνων. Προκάλεσε μια ιστορική αναταραχή στο PFC Market, το οποίο, όπως είναι γνωστό, λειτουργεί ως ένας από τους πιο δυναμικούς και απρόβλεπτους μικροχρηματιστηριακούς δείκτες της ευρύτερης περιοχής. Μετά την ανακοίνωση της αναβολής, ο δείκτης PFC Composite κατέγραψε απότομη πτώση, καθώς οι παίκτες μετοχές άρχισαν να διολυσθένουν, με ορισμένα προφίλ να χάνουν έως και 4 μονάδες αξιολόγησης μέσα σε λίγα λεπτά. Η αγορά ερμήνευσε την είδηση ως ένδειξη συστημικής αστάθειας. «Αν δεν ξεκινήσει το χειμερινό στην ώρα του, τι μπορεί να είναι ασφαλές», δήλωσε αναλυτής μεγάλης επενδυτικής τράπεζας. Το φαινόμενο δεν έμεινε εντός συνόρων. Η βουτιά του PFC Market παρασύρει ήδη τις διεθνείς αγορές. Το Λονδίνο άνοιξε με αρνητικό πρόσημο. Η Φραγκφούρτη ακολούθησε, ενώ στη Wall Street οι traders μιλούν για το πρώτο ντόμινο της χειμερινής σεζόν. Ορισμένοι μάλιστα εκτιμούν ότι η κατάσταση μπορεί να θυμίζει τις πρώτες ώρες της κρίσης του 08, μόνο που αντί για subprimes, αυτή τη φορά η έκθεση αφορά προπονητικούς δείκτες παικτών. Η εικόνα δεινοσαύρων να επιχειρούν ρήψεις μέσα σε πλημμυρισμένα τερέν, την οποία παρακολουθείτε στα πλάνα, ενίσχυσε το αίσθημα αβεβαιότητας. Όταν ούτε ένας T-Rex δεν μπορεί να διατηρήσει ισορροπία στο τερέν, οι αγορές τείνουν να προεξοφλούν το χειρότερο. Σύμφωνα με τους αναλυτές του PFC, η σταθεροποίηση αναμένεται τη Δευτέρα 9 Δεκεμβρίου, στις 6, όταν και μόνο τότε θα επανέλθει η κανονική ροή μπουλών, κάτι που ιστορικά λειτουργεί ως αντισταθμιστικός μηχανισμός για το σύστημα. Κρίνεται απολύτως απαραίτητο όλοι να παρουσιαστούν αυτή τη Δευτέρα στις 6 στο χειμερινό. Οι αγορές περιμένουν σήμα σταθερότητας. Αν δεν δοθεί, η πτώση θα βαθύνει. Η παρουσία σας δεν είναι επιλογή. Είναι ανάγκη.